Από φέτος αλλάζει ο τρόπος ασφάλισης της αγροτικής παραγωγής. Στόχος του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων και του ΕΛΓΑ είναι η δημιουργία ενός δικαιότερου ασφαλιστικού συστήματος. Βιώσιμο οικονομικά, με διαφάνεια στις εκτιμήσεις και ταχύτητα στις αποζημιώσεις. Καρδιά του νέου ασφαλιστικού συστήματος είναι η ενιαία δήλωση καλλιέργειας για τους γεωργούς και η ενιαία δήλωση εκτροφής για τους κτηνοτρόφους. Η ενιαία δήλωση καλλιέργειας εκτροφής υποβάλλεται ταυτόχρονα με την αίτηση ενιαίας ενίσχυσης του ΟΠΕΚΕΠΕ. Ο παραγωγός δηλώνει το σύνολο των αγροτικών εκμεταλλεύσεων και των προϊόντων που καλλιεργεί, ανεξάρτητα αν παίρνει ή όχι επιδότηση για αυτά. Αντίστοιχα, αν κάποιος είναι κτηνοτρόφος, δηλώνει το σύνολο των ζώων που εκτρέφει. Η ενιαία δήλωση καλλιέργειας εκτροφής υποβάλλεται στα σημεία που υποβάλλεται και η αίτηση ενιαίας ενίσχυσης ΩΣΔΕ. Ο παραγωγός μπορεί να υποβάλει τη δήλωσή του από την αρχή του έτους έως και 15 Μαΐου 2011. Εάν η φετινή δήλωση δεν έχει αλλαγές σε σχέση με τη δήλωση ΩΣΔΕ του 2010, μπορεί να υποβάλει ηλεκτρονικά τη δήλωση καλλιέργειας εκτροφής από τις αρχές Φεβρουαρίου. Εάν φέτος έχει αλλαγές στις καλλιέργειες, θα πρέπει να απευθυνθεί στα ειδικά σημεία υποβολής του ΟΠΕΚΕΠΕ ΕΛΓΑ που θα ανακοινωθούν σύντομα. Από φέτος, η ασφαλιστική εισφορά δεν καταβάλλεται από τους παραγωγούς μέσω των τιμολογίων εμπορίας. Καταβάλλεται απευθείας σε ειδικό τραπεζικό λογαριασμό του ΕΛΓΑ στην Αγροτική Τράπεζα. Για την φυτική παραγωγή, η ασφαλιστική εισφορά υπολογίζεται σε ποσοστό 4% επί της συνολικής αξίας της παραγωγής όλων των καλλιεργειών του γεωργού, για την ελιά 3% και για το ελεγχόμενο περιβάλλον 0,5%. Για τη ζωική παραγωγή, η ασφαλιστική εισφορά υπολογίζεται σε ποσοστό 0,75% της συνολικής αξίας των ζώων που εκτρέφει ένας κτηνοτρόφος. Ο παραγωγός μπορεί να καταβάλει την ασφαλιστική εισφορά με δύο τρόπους. Πρώτον, με απευθείας κατάθεση του ποσού που το αναλογεί στον ειδικό λογαριασμό του ΕΛΓΑ στην Αγροτική Τράπεζα. Δεύτερον, με εξουσιοδότηση του παραγωγού προς την ΑΤΕ να εισπράξει για λογαριασμό του ΕΛΓΑ το οφειλόμενο ποσό από το λογαριασμό που διατηρεί ο ίδιος στην τράπεζα ή από απαιτήσεις που πρόκειται να του καταβληθούν από το φόρο πετρελαίου, την ενιαία ενίσχυση ή άλλες απαιτήσεις του παραγωγού από το δημόσιο. Η συμμετοχή όλων των αγροτών και κτηνοτρόφων στο νέο σύστημα προστασίας και ασφάλισης της αγροτικής παραγωγής είναι απαραίτητη προϋπόθεση για την εξασφάλιση της δυνατότητας καταβολής αποζημιώσεων από τον ΕΛΓΑ. Η υποβολή δήλωσης καλλιέργειας εκτροφής και η καταβολή της εισφοράς είναι υποχρεωτική. Είναι σημαντικό να γνωρίζουν όλοι οι παραγωγοί ότι εάν δεν υποβάλουν την ενιαία δήλωση καλλιέργειας εκτροφής και δεν καταβάλουν την ασφαλιστική εισφορά που τους αναλογεί, δεν θα αποζημιώνονται από τον ΕΛΓΑ όταν υποστούν κάποια ζημιά και δεν θα είναι δικαιούχοι κρατικών οικονομικών ενισχύσεων.